Καλημέρα παιδιά. Σήμερα βρισκόμαστε Μαρκόπουλο σε επιφάνεια 60 τετραγωνικά και κάνουμε στεγανοποίηση με το σύστημα Hyperdesmo TAF. Διαφανές υλικό. Αυτή τη στιγμή περνάμε το Primer TAF. Πολύ ωραία. Θα το αφήσουμε να στεγνώσει και έπειτα θα ακολουθήσουν δύο στρώσεις από το Hyperdesmo TAF. Στεγανοποιητικό υλικό σε όλη την επιφάνεια. Γεια σου Κώστα! Πολύ ωραία. Πολύ. Γεια σας παιδιά. Αυτή τη στιγμή περνάμε το Hyperdesmo TAF. Εντάξει, δεν μπορείτε να καταλάβετε και πολλά. Φαίνεται λίγο. Το έχουμε ανοίξει. Είναι επαχείριστο υλικό. Καλημέρα σας παιδιά. Σήμερα ολοκληρώνουμε το δεύτερο χέρι Hyperdesmo TAF. Η αίσθηση είναι απίστευτη, δεν το διαπερνάει τίποτα. Είναι φοβερό υλικό. Το υλικό μας είναι αυτό εδώ. Ο Κώστας μας το περνάει εδώ. Και εδώ είναι ο πελάτης μας, ο κύριος Βασίλης. Κύριε Βασίλη, είστε ευχαριστημένος? Πάρα πολύ ευχαριστημένος και πιστεύω ότι θα γλιτώσω από τις υγρασίες και όλα τα προβλήματα. Αυτό είναι σίγουρο ότι δεν θα ξανασχοληθείτε. Σας ευχαριστούμε που μας επιλέξατε. Και εγώ σας ευχαριστώ γιατί είσαστε και ευγενείς και πάρα πολύ καλοί άνθρωποι. Ευχαριστώ κύριε Βασίλη, να είστε καλά. Αυτά είναι παιδιά, ολοκληρώνουμε το δεύτερο στρώμα σήμερα. Έχει γίνει καθαρισμός, αστάρι, πολυουρηθανικές μαστίχες και δύο στρώσεις Hyperdesmo TAF. Μετά από 2 μέρες ο πελάτης το πατάει άφοβα, δεν γλιστράει. Α, είναι και αυτό που μου λέγατε, φοβόσασταν μην γλιστράει, Ναι, Γλιστράει κύριε Βασίλη? Όχι βέβαια. Μπράβο, τέλεια. Όπως το είδα θεώρησα ότι λέω σαν βρεγμένο είναι. Ναι. Είναι απίστευτο. Απίστευτο υλικό, Δεν γλιστράει με Ναι. Κοίτα. Τέλεια. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια.